Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός ήλπις ημών, δόξα σοι βασιλεύ ουράνιε παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρώνω, θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός. Ελθέ και σκήνωσον ημίν, καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος Θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος Θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος Θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάς αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίασε τας της ενίας ημών εκείνη το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου στον ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών τον επιούσιο δώσιμη σήμερον και άφησιμη τα θλίματα ημών. Του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε το λαόν σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύς κατά βαρβάρων δωρούμενος και των σοφυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Ο υψωθήσεν το σταυρό εκουσίως του υπονείμω σου καινή πολιτεία, του εκπυρμού σου δόρισε Χριστέ ο Θεός, έφρανον τη δυνάμει σου του πιστούς βασιλείς ημών, νικάς χορηγών αυτής κατά των πολεμίων, τη συμμαχία έχει εν τη σύν, όπλων ειρήνης αεί των τρόπεων. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Προστασία φοβερά και κατέσχυνται, μη παρήδης αγαθήτας ηγεσίας ημών, πανύμτε Θεοτόκε, στήριξον ορθοδόξων πολιτείαν, εσώς Ζεούς εκέλεσης βασιλεύει, και χορήγει αυτής ουρανόθεν την νίκη, διότι έντικες στο Θεόν μόνοι ευλογημένοι. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Σημαίων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και σε την δόξαν αναπέμπομεν. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Δόξα τη Αγία και ομοουσίο και ζωπιό και διαιρέτω τριάδι πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα εν ύψισις Θεό και επί γης ειρήνη ανθρώπης ευδοκία. Δόξα εν ύψισις Θεό και επί γης ειρήνη ανθρώπης ευδοκία. Δόξα εν ύψισις Θεό και επί γης ειρήνη ανθρώπης ευδοκία. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσύνη σου. Κύριε, τι επληθύνθησαν οι θλιβοντές με, πολλοί επανίστανται επ' εμέ. Πολλοί λέγουσι τη ψυχή μου και η σωτηρία αυτό εν το Θεό αυτού. Σι δε Κύριε αντιλήπτορ μου ή, δόξα μου κυψώνει την κεφαλήν μου. Φωνή μου προς Κύριον εκέκραξα και επίκουσέ μου εξ όρους Αγίου αυτού. Εγώ εκοιμήθην και ύπνοσα εξηγέρθην ότι Κυρίως αντιλήψετε μου. Ου φοβηθήσω με απ' μυριάδων λαού των κύκλων συνεπιτεθεμένων μη. Ανάστα Κύριε σώσον με ο Θεός μου, ότι Συ επάταξας πάντως εχρεώντας ματέως, οδόντας αμαρτωλών συνέδριψας, του Κυρίου η σωτηρία και επί το λαόν σου ευλογία σου. Εγώ εκοιμήθην και ύπνοσα εξηγέρθην ότι Κύριος αντιλήψετε μου. Κύριε, μη το θυμό σου ελέγξεις με, μη δε τη οργή σου παιδεύσεις με, ότι τα βέλη σου ενεπάγησάν με και πεστήριξε με τη χείρα σου. Ούκ εστιν ιασήν της αρκήμα προσώπου της οργής σου, ούκ εστιν ειρήνη στο στέισμα προσώπου των αμαρτιών μου. Ότι ενομίε μου υπερήρ την κεφαλήν μου, όσοι φορτίων βαρύ ευαρύνθησαν επ' εμέ. Προσώζεσαν και εσάπησαν οι μολοπές μου προσώπου της αφροσύνης μου. Εταλαιπώρησα και κατεκάφθηνε ως τέλους, όλη την ημέρα σχηδροπάζων επορευόμην. Ότι εψόε μου επλήσαν εμπεγμάτων, και ουκ εστιν ίασιν της αρκή μου. Εκακώθην και ταπεινώθην ως φόδρα οριόμενα προς τον αγμού της καρδίας μου. Κύριε, εναντίον σου πάσα επιθυμία μου και στον αγμός μου από σου καπεκρύβει. Η καρδιά μου μεταράχθη, εγκατελειπέ με ισχύς μου και το φως των οφθαλμών μου και αυτό ουκ έστι μετ' εμού. Οι φίλοι μου και οι πλησίον μου εξεναντίας μου οίκησαν και έστησαν, και οι έγκυστά μου μακρόθεν έστησαν, και εξεβιάζονται οι ζούντες της ψυχήν μου, και οι ζούντες τα κακά με λάριστα ματαιότητας και δολιότητας όλη την ημέρα με μελέτησαν. Εγώ δε ως οικοφός σου κοίκον, και ως άλλος σου κανήκον το στόμα αυτού, και γενόμενος οι άνθρωπος σου κακούων και ουκ έχουν το στόματι αυτού ελεγμούς,
ότι επισή, Κύριε, ήλπισα, εις ακούσει, Κύριε ο Θεός μου, ότι είπον μήποτε επιχαρώσιμοι εχθροί μου, και εν το σαλευτήν επόδας με πεμέ μεγαλοριμόνησαν, ότι εγώ εις μάστιγας έτοιμος και αλιδών με νοποιών με στη διαπαντός, ότι την ανομία με εγώ αναγγελώ και με ρημνήσω υπέρ της αμαρτίας μου. Οι δε εχθροί μου ζώσει και κρατέονται υπέρ εμέ, και πληθύνθησαν οι μισούντες με αδίκως. Οι ανταποδιδόντες μη κακάντι αγαθών ενδιέβαλών με, επίκατε δίωκον αγαθοσύνην. Μη εγκαταλείπεις με, Κύριε ο Θεός μου, μη απόσυσες απ' εμού, προώσχεις τη βοήθειά μου, Κύριε σωτηρίας μου. Μη εγκαταλείπεις με, Κύριε ο Θεός μου, μη απόσυσες απ' εμού, προώσχεις τη βοήθειά μου, Κύριε σωτηρίας μου. Ο Θεός μου, προς εορθρίζω, εδίψησε σε η ψυχή μου, πως απλώσεις, άρξου μεργή ερήμο, και αβάτο και ανίδρο, ούτε σου εν το Αγίο όφθνηση, του ειδήν τη δύναμή σου και τη δόξεν σου, ότι κρίσον το ελαιό σου περζωάς, τα χείλη με πενέσους είσαι, ούτως ευλογήσω σε εν τη ζωή μου και εν το όνοματί σου αρώτας χείρας μου, ως εξθέατος και ποιότητος επληστεί η ψυχή μου, και χείλη αγαλιάσους εν έσου στόμα μου, ή εμνημονευών σε πτυστρομνής μου, εν της όρце μελέτων εισέ, ότι γεννήθης βοηθός μου και εν τη σκέπη των τεριγών σου αγαλιάσομαι, εκολύθη ψυχή μου, ο πίσω σου εμού δε αντιλάβονται δεξιά σου, αυτοί δε εις μάτιν εζήτησαν την ψυχή μου, εις ελεύσονται στα κατώτατα της γης, παραδοθήσονται σειράς ρομφέας, μερίδες αλλοπέκον έσονται. Ο δε βασιλεύς εφρανθήστε επί το Θεό, επενεθήστε πάσο ομνίων εν αυτό, ότι εν εφράγιστό μου αλλαλούντον άδικα. Εν της όρθης σε μελέτων εισέ, ότι γεννήθης βοηθός μου και εν τη σκέπη του τερίγων σου αγαλιάσομαι. Εκολύθη ψυχή μου ο πίσω σου, εμού δε αντιλάβονται δεξιά σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιών αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιών αμήν. Κύριε ο Θεός σωτηρίας μου, μέρασε και έκραξα και νυχτή εναντίον σου. Εισελθέ των οποίων σου προσευχή μου, κλείνον το ούσου στη δεησή μου, ότι επλήστη κακόν η ψυχή μου και η ζωή μου το άδικησε. Προσελογήσιν με το καταβαίνοντον εις λάκων, εγεννήθηνος η άνθρωπος αβοήθητος εν νεκρής ελεύθερος. Οσί τραυματίε, καθεύτες εν τάφο, νου και μνήσεις έτη, και αυτοί εκφυρός οπόστησαν. Έθεντο με λάκου κατωτάτω, εν σκοτεινής και σκιά θανάτου. Επεμέ πεστηρίχθη θυμό σου και πάντας με το ορισμού σου επήγαγες επεμέ. Εμάκραν σου νοστούς μου απεμού, έθεντο με βδέλημα εαυτής. Παρεδόθην και ούκησε πορευόμην, οι όθαλμοί μου σένησαν από πτωχίας. Εκέκραξα προς Κύριε, όλη την ημέραν, διεπέτασα προς τας χείρας μου. Μη της νεκρής ποιής θαυμάσια, ή ιατροί αναστήσου και εξομολογήσονται έσυ. Μη διηγήσετε την συντοτάφο το ελαιό σου και την αλήθειά σου η διαπολία. Μη γνωσίσετε τον σκότ θαυμάσιά σου και δικαιοσύνη σου εκεί επιλαρισμένη. Καγώ προς Κύριε, εκέκραξα και το πρωί προσευχήν προφθάισε. Ινατί Κύριε, αποθεί την ψυχή μου, αποστρέψει το πρόσωπό σου απ' εμού. Φτωχός είμαι εγώ και εν κόπης εκνεότητός μου. Υψωθείς δε ταπεινώθην και εξυπορήθην. Επεμέ δήλθον οργέ σου, οι φοβερισμοί σου ξετάραξάν με. Εκύκλωσάν μος είδωρ όλη την ημέραν περιέσχον με άμα. Εμάκρανας απ' εμού φίλων και πλησίων και τους γνωστούς μου ταλαιπωρίας. Κύριε ο Θεός σωτηρίας μου, μέρασε και έκραξα και νυχτή εναντίον σου. Εισέλθε τον οποιόν σου. Ποιόν ελεημοσύνας ο Κύριος και κρίμα πάσα μηνύ. Ού κατά τας ανομίας ημών επίησεν ημίν, ουδέ κατά τας αμαρτίας ημών ανταπέδωκεν ημίν. Ότι κατά το ύψος του ουρανού από της γης εκρατέωσε Κύριος το έλεος αυτού επί τους φοβουμένους αυτών. Καθώς απέχουσιν να το λέει από δυσμών, εμάκρυν αφημών τας ανομίας ημών. Καθώς η κτήρη πατήριους, ο κτήρισε Κύριος τους φοβουμένους αυτών, ότι αυτός έγον το πλάσμα ημών εμνήσει ότι χούσες μεν. Άνθρωπος ο συγχώρητος σε ημέρε αυτού, ως η άρθος του αγρού τους εξαλθήσει, ότι πνεύμαν δήλθεν αυτό και ούχ υπάρξει, και ούκ επιγνώσεται εν τόπον αυτού. Το δέλεος του Κυρίου από του αιώνος και έως του αιώνος επί τους φοβουμένους αυτών, και δικαιοσύνη αυτού επίσιον της φυλάς του διαθήκην αυτού, και με μνημένης των τολών αυτού του ποιήσε αυτάς. Κύριος εν το ουρανό ητήμα στο θρόνο αυτού και η βασιλεία αυτού πάντου δεσπόζει. Ευλογεί τον Κύριον πάντες οι άγγελοι αυτού, δυνατή ισχύ ποιούνται στο λόγον αυτού, του ακούσε τη φωνή στο λόγον αυτού. Ευλογεί τον Κύριον πάσε δυνάμεις αυτού, λειτουργία αυτού ποιούνται στο θέλημα αυτού. Ευλογεί τον Κύριον πάντα τα έργα αυτού, εν παντή τόπο της φωτιάς αυτού ευλόγει η ψυχή μου τον Κύριον. Εν παντή τόπο της φωτιάς αυτού ευλόγει η ψυχή μου τον Κύριον. Κύριε, εις άκουσον προσευχής μου, ενώσει τη δεησήν με τεληθεία σου, εις άκουσον τη δικαιοσύνη σου, και μη εισέλθεις κρίσιν μετά του δούλου σου, ότι ου δικαιωθήσετε ενώπιον σου παζών, ότι κατεδίωξον εχθρός τη ψυχή μου, εταπείνωσεν εις γην τη ζωή μου, εκάθισε με εν σκοτεινή στους νεκρούς αιώνος, και κεδίασεν με το πνεύμα μου, ημί ταράχθη η καρδία μου.
εμνήσιν ημέρων αρχαίων, εμελέτησαν πάση της έργης σου εν ποίημος του χειρών σου εμελέτων. Διεπέτασα προς τα χείρας μου, η ψυχή μου ως Γιάννη δρόση. Ταχύς ακουσών μου, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου. Μία αποστρέψει το πρόσωπό σου απ' εμού και ομοιωθήσουμε καταβαίνους εις λάκων. Ακουστών πίσων το πρωί το ελαιός ότι πισήλπισα. Γνωρισόν μη, Κύριε, οδόν εν πορεύσομαι, ό,τι προσέρα την ψυχή μου. Εξελούμε εκ των εχθρών μου, Κύριε, προς εκατέφυγον, διδαξόν με του πίν το θέλημά σου, ότι είσαι ο Θεός μου. Το πνεύμα στο αγαθόν διγήσει με γη ευθεία, ένε και εν το όνοματό σου, Κύριε, ζήσεις με. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξε, θλίψη τη ψυχή μου, και εν το ελέη σου ξολοθρεύσει εχθρούς μου. Και απολύεις πάντα σου θλίβοντα στη ψυχή μου, ότι εγώ δούλο σου ημί. Εισάκουσον μου, Κύριε, εν τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις της κρίσης με το δούλου σου. Εισάκουσον μου, Κύριε, εν τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις της κρίσης με το δούλου σου. Το πνεύμα στο αγαθόν οδηγήσει με γη ευθεία. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και σώνας των αιώνων αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός, ελπίσιμον Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αγίου υποτούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Σιμεών του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και του φιλοχρήστου ημών στρατού του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της πόλεως ταύτης, πάσης πόλεως και χώρας και των βυστρίκουντων εν αυτές του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ πλεόντων, οδηπορούντων, οσούντων, καμνόντων, εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ρηστίνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφυλάξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και υπαρθένου Μαρίας, και σώσον ημάς. με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωήν ημών, Χριστό του Θεού παραθόμεθα. Συ, Κύριε. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Θεός Κύριος και πεφάνεν ημίν ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Εξομολογήστε το Κυρίο ότι αγαθός ότι στον αιώνα το έλεος αυτού Θεός Κύριος και πεφάνεν ημίν ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Πάντα τα έθνη κυκλωσάν με και το όνομα του Κυρίου ημίν άμην αυτούς. Θεός Κύριος και πεφάνεν ημίν ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Ωρα Κύριο γενετό αυτή και εις θαυμαστή εν οφθαλμής ημών. Θεός Κύριος επέφανεν ημίν ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Ο ευσχήμονιος υφαπό του ξύλου καθελών, το άχραντον σου σώμα,
συνδώνει καθαρά ηλίσας και αρώμαση, εν μνήματι κενό κυδεύσας απέθετο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ότε κατήρθες προς τον θάνατον, η ζωή αθάνατος, τότε τον άδεινε νέκρωσας, τη αστραπή της θεότητος, ότε δε και τους τεθνεώντας εκ των καταφθονίων ανέστησας, πάσε δυνάμεις των επουρανίων εκράβγαζον, σώδοτα Χριστέ ο Θεός ημών δόξα Συ. Την και αεί και εις τους αιώνες των αιώνων αμήν, τες μυροφόρης γυναίξη παρά το μνήμα επιστάς, ο άγγελος ευώα, τα μοίρα της νητής υπάρχει αρμόδια, Χριστός δε διαφθόρας εδείχθη αλότριος. Έτι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφυλάξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας Αχράτου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Αγία Μαρία Θεοδόκε σώσον ημών. με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε. Ότι ισόν το κράτος και σου έστειν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Συνδώνει καθαρά και αρώμας ηθής, το σώματος επτών εξαιτήσας Πιλάτων μυρίζει και ηθήσει Ιωσήφ καινον μνήματι όθεν όρθριε εμμυροφόροι γυναίκες ανεβών συνδείξον ημίν ως προείπας Χριστέ την Ανάσταση. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, δείξον ημίν ως προείπας Χριστέ την Ανάσταση. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εξέστησαν χωρί των αγγέλων ορώντες των εντής του Πατρός καθεζόμενον κόλπης πως τα
κατατίθεται ως νεκρός ο αθάνατος όντα τάγματα των αγγέλων κυκλούσι και δοξάζουσι συν της νεκρής εν το άδει ως Χριστήν και Κύριε Ελέησόν με ο Θεός για το μεγαλειό σου, για το πλήθος των κυλμών σου, εξάλληψον τον όνειμά μου, επιπλέον πλήνεμα από της ανομίας μου και από της αμαρτίας μου, καθάρισόν με, ότι την ανομία με εγώ γινώσκω και η αμαρτία με ενώπιόν με στη διαπαντός, σήμανο ημαρτών και το πονηρών ενώπιον σου επίησα, όπως αν δικαιωθείς εν εις λόγοι σου και νικήσει το κρινεσθέσε, ιδού γάρ εν ανομίες συνελήφθην και εν αμαρτίες εκεί σε με η μήτηρ μου, ιδού γάρ αλήθεν ηγάπησας, τα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου εδηλώσάς μη, ραντείς με ισόπο και καθαριστήσομαι, πλυνείς με και υπερχιώνα λευκανθήσομαι, ακουτείς με αγαλίαση και ευφροσύνη, αγαλιάσου Θεός Θεά ταπεινωμένα, απόστρεψον το πρόσωπό σου από των αμαρτιών μου και πας ανομίας μου εξάλληψον, καρδιά καθαρά κτίσον εν ημί ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγένουσιν της εγκάτης μου, μία απορρίψμα από του προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιον μη αντενέλησα, αγαλιάσετε η γλώσσα μου τη δικαιοσύνη σου, Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την έλεσή σου, ότι θέλησας εσύ ανεδοκάν, ολοκαυτώματα ου και ευδοκίσεις, θυσία του Θεού πνεύμα συντριμμένων, καρδία συντετριμένη και ταπεινωμένη ο Θεός σου και εξουδενώσει, αγάθινον Κύριε εν τη ευδοκία του Σιών και οικοδομηθεί το τείχη Ιερουσαλήμ, τότε ευδοκείς θυσία δικαιοσύνης, αναφορά και ολοκαυτώματα, τότε ανήσουσιν επί το θυσιαστήριον σου μόσχους. Κύμα τη θαλάσσης, τον κρύψαντα πάλε διώκτην τυραννών, υπογείς έκρυψαν τον σε σωσμένων υπέδες, άλλοι μίσωσεν εάν είδες, το Κυρίο άσομεν, εν δόξος γαρ δε δόξαστε. Κύμα τη θαλάσσης τον κρύψαντα πάλε διώκτην τυραννών, υπογείρα κρύψαν τον σε σωσμένων υπέδες, αριμίσωσεν εάν είδες, το Κυρίο άσομεν, εν δόξος γαρ δε δόξαστε. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι, Κύριε Θεέ μου, εξοδίων ύμνων και επιταφίων, οδυνσιάσομαι τότι ταφή σου ζωής μη, τας εισόδους διανοίξαντι, και θάνατο θάνατον και άδειν θάνατος αντί. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι, Κύριε Θεέ μου, εξώδιον ύμνων και επιταφίων, οδυνσιάσομαι, τότι ταφή σου ζωής μην, τας εισόδους διανοίξαντι, και θάνατο θάνατον και άδειν θάνατος αντί. Δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίο Πνεύματι, άνω εν θρόνο και κάτω εν τάφο τα υπερκοσμία και υποχθόνια κατανοούντα σωτήρ μου, εδωνήτω την εκκλώση σου
υπερνούν όλα της γαρ νεκρός ο αρχικότατος. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Είναι σου της δόξης τα πάντα πληρώσεις καταπεφυτικάς εκατοτάτης της γης. Από γαρσού και κρύβει η υπόστασής μου η ενάδα και τα φύσταρέντα με και νόπις φιλάνθρωπε. Κύμα τη θαλάσση στον κρύψαντα πάλε διώκτην τυραννών, υπόγεις έκρυψαν των σεσωσμένων οι παιδες, αλλημίσωσεν εάντιδες το Κυρίο άσομεν. Εν δόξος γαρ δε δόξαστε. Σε τον επίδατον κρεμάσαν τα πάσαν την γην ασχέτως, οι κτήσεις κατηδούσα εν το κρανίο κρεμάμενον, θάμβη πολλός συνήχετο, ουκ στην Αγίος, πλην σου Κύριε κραυγάζουσα. Σε τον επίδατον κρεμάσαν τα πάσαν την γην ασχέτως, οι κτήσεις κατηδούσα εν το κρανίο κρεμάμενον, θάμβη πολλός συνήχετο, ουκ στην Αγίος, πλην σου Κύριε κραυγάζουσα. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι, σύμβολα της ταφής σου, παρέδειξας τα σωράσις πληθύνας, νυν δε τα κρύφια σου θεανδρικός διετράνωσας, και της ενάδη δεσπότα, ουκ στην Αγίος, πλην σου Κύριε κραυγάζουσι. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι, σύμβολα της ταφής σου, παρέδειξας τα σωράσις πληθύνας, νυν δε τα κρύφια σου θεαντρικός διετράνωσας, και της ενάδη δεσπότα, ουκ στην Αγίος, πλην σου Κύριε κραυγάζουσι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ύμνωσας τα σπαλάμας και ήρωσας τα το πριν διεστώτα. Καταστολή δεσόντε την συνδόνη και μνήματι, πεπεριμένους Ελίσσας, ουκ στην Αγίος, πριν σου Κύριε κραυγάζοντας. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Νηματικές φραγίσιν, αφόρητες συνεσχέθης βολήσιν, και γαρ την δύναμιν σου τες ενεργίες εγνώρισας, θεουργικός της μέρποσιν, ουκ στην Αγίος, πλην σου Κύριε φιλάνθρωπε. Σε τον επίδατον κρεμάσαν τα πάσαν την γην ασχέτως,
οι κτήσεις κατηδούσα εν το κρανίο κρεμάμενον, θαμβή πολλός συνήχετο, ουκ στην Αγίος, πλην σου Κύριε, κραυγάζουσις. Έτη και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάριτην. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, Σώσον ημάς. με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα, Συ Κύριε. ότι εσύ ο Θεός ημών και σε την δόξαν απέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τον τάφον σου σωτήρ στρατιώτε τηρούντες, νεκρήτη αστραπή του οφθέντος αγγέλου, εγένοντο κηρύττοντος γυναίξη την Ανάσταση, σε δοξάζομαι τον της θωράς καθερέτην, σοι προσπίπτομεν ο Αναστάντη εκ τάφου και μόνο Θεό ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Κύριε και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τον τάφον σου σωτήρ στρατιώτε τηρούντες, νεκρήτη αστραπή του οφθέντος αγγέλου, εγένοντο κηρύττοντος γυναίξη την Ανάσταση, σε δοξάζομαι τον της φοράς καθερέτην, σοι προσπίπτομεν το Αναστάντη εκ τάφου και μόνο Θεό ημών. Την εν σταυρό σου θεία γένωση, πρόρων Αβακούμ εξαστικός ευώα, σοι δυναστον διέκοψας κράτος αγαθέ, ομιλών της ενάδιος παντοδύναμος. Την εν σταυρό σου θείαν κένωσιν, πρόρων Αβακούμ εξαιστικός ευώα, σοι δυναστόν διέκοψας κράτος αγαθέ, ομιλών της ενάδιος παντοδύναμος. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι εβδομήν σήμερον υγεία σας, είναι ευλογή σας πριν καταπαύση των έργων, παράγεις γάρτα σύμπαντα και καινοποιείς, σαββατίζον σωτήρ μου και ανακτώμενο. Είναι ευλογή σας πριν καταπαύση των έργων, παράγεις γάρτα σύμπαντα και καινοποιείς, σαββατίζον σωτήρ μου και ανακτώμενο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Ρώμα λεότητη του Κρήτονος, εκνικήσαντος σου της σαρκός η ψυχή σου, δίρυτες παράτουσιν απφογάρδεσμους του θανάτου και αδουλόγε το κράτη σου. Και νυν και αεί και
αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Άδης λόγε συναντήσασιν, επικράνθη βρωτών ορών τεθεωμένων, κατάστικτον της μόλοψη και πανστενουργών, το φρικτό της μορφής δε διαπεφώνηκε. Την σταυρό σου διαγένωση, πρόνον αβακούμε εξαστικός ευώα, σι δύναστον διέκοψας κράτος αγαθέ, ομιλώντης εν άδειος παντοδύναμος. Θεοφανία σου Χριστέ, της πρόσημας συμπαθώς γενομένης, Ισαΐας φως ειδών ανέσπερον, εκνικτός ορθρίσας εκραύγαζεν, αναστήσονται οι νεκροί και εγερθήσονται οι εν της μνημής, και πάντες οι εν τη αγαλιάσονται. Θεοφανία σου Χριστέ, της προσήμας συμπαθώς γενομένης, Ισαΐας φως ειδών ανέσπερον, εκνικτός ορθρίσας εκραύγαζεν, αναστήσονται οι νεκροί και εγερθήσονται οι εν της μνημής, και πάντες οι εν τη γη αγαλιάσονται. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι Θεοποιείς τους γηγενείς, ο πλαστούργος γοικός χρηματίσας, και συνδόν και τάφος υπεμφαίνουσι, το σύλλον συλλόγε μυστήριον, ο ευσχήμων γαρβουλευτής, ειν τους εφήσαντος βουλήν σχηματίζει, εν σύ μεγαλοπρεπός και ενοποιούντος με. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι νεοποιείς τους γηγενείς, ο πλαστούργος χοικός χρηματίσας, και σύντον και τάφος υπεμφαίνουσι, το σύνον συλλόγε μυστήριον, ο ευσχήμων γαρβουλευτής, την τους εφήσαντος βουλήν σχηματίζει, εν σύ μεγαλοπρεπός και ενοποιούντος με. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, δια θανάτου το θνητον, δια ταφής των φθαρτών μεταβάλεις, αυθαρτίζεις γαρ Θεοπρεπέστατα, απαθανατίζον το πρόσλημα, τη γαρσάρξου διαφθορά, ουκ είδε δέσποτα, ουδέ η ψυχή σου, εις άδου ξενοπρεπώς εγκαταλέλειπτε. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Εξ αλοχευτού προελχών και λοχευτείς την πλευράν πλαστουργέ μου, εξ αυτής εργάσον την ανάπλασιν, την της Εύας Αδάμ γενόμενος, αφιβνός σας υπερβίος, ύπνον φυσίζω και ζωήν εγίνας, εξ ύπνου και της δωράς ως παντοδύναμος. Θεοφανία σου Χριστέ, της προς
συμπαθώς γενομένης, Ισαΐας φως ειδών ανέσπερον, εκνικτός ορθρίσας εκραύγαζεν, αναστήσονται οι νεκροί και εγκερθήσονται οι εν της μνημής και πάντες οι εν τη γη αγαλιάσονται. Συνασχέθη αλλού κατεσχέθη, στέρνης κοιτώ Ισίωνας, σου γαρτών τύπων φέρον, του παθόντος και τα φιδοθέντος, ως εκ θαλάμου του θυρός ανέθωρε, προσεφώνη δετικούς το Δία, η φυλασσόμενη μάταια και ψευδή, έλεον αυτής εγκατελείπεται. Συνεσχέθη αλλού κατεσχέθη, στέρνης κοιτώ Ισίωνας, σου γαρτών τύπων φέρον, του παθόντος και τα φιδοθέντος, ως εκ θαλάμου του θυρός ανέθωρε, προσεφώνη δεντικούς το Δία, η φυλασσόμενη μάταια και ψευδή, έλεον αυτής εγκατελείπεται. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι ανηρέθης, αλλού διηρέθης, λόγε εις μετέσχες σαρκός, ήγαρ και λέλμια είναι υπόστασης της θεότητος και της σαρκός σου, εν αμφωτέρης γαρ. Ο Θεός ημών δόξα σοι, ανηρέθης, αλλού διηρέθης, λόγε εις μετέσχες σαρκός, ήγαρ και λέλμητες σου, το ναός εν το καιρό του πάθους, αλλά και ούτω μία είναι υπόστασης της θεότητος και της σαρκός σου, εν αμφωτέρης χάρις υπάρχεις Υιός, λόγος του Θεού Θεός και άνθρωπος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, πρωτοκτόνων αλλού θεοκτόνων, έφη το πτέσμα του Αδάμ, ήγαρ και πέπον θέσου της σαρκός ηχοϊκή ουσία, άλλη Θεότης απαθής διέμεινε, το φθαρτώνται σου προς αυθαρσίαν, μετεστοιχείωσας και αυθάρκους ζωής, ένδειξας πηγήν εξ Αναστάσεως. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Βασιλεύει αλλού και αιωνίζει, άδης του γένους των βρωτών, σιγαρτεθείς εν τάφο, κρατέζω αρχική παλάμη, τα του θανάτου κλήθραδίες πάραξας και κήρυξας τη οτοκό. Συνασχέθη αλλού κατεσχέθη, στέρνης κοιτώ Ισίωνας, σου γαρτών τύπων φέρον, του παθόντος και τα φιδοθέντος,
ως εκ θαλάμου του θυρός ανεδόλε, προσεπώνει δετικού στο Θεία, η φυλασσόμενη μάταια και ψευδή, έλεον ναυθνής εγκατέλειπετε. Έτι και έτι εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφυλάξον ημάς ο Θεός της η χάρητη Κύριε ελέησον. της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συγγαρεί βασιλεύς ειρήνης και σωτήρ των ψυχών ημών και σε την δόξα να απέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την άβυσον ο κλήσας νεκρός οράτε, και Σμύρνη και Συνδόνη ενηλυμένος εν μνημείο κατατίθεται ως νητός ο αθάνατος. Γυναίκες δε αυτόν ήλθον μυρίσε, κλαίουσε, πικρός και εκβώσε. Τούτο Σάββατον εστί το υπερευλογημένον, ενώ ο Χριστός αφυπνώσας αναστήσεται τριήμερος. Αναστήσετε τριήμερος. Ο συνέχον τα πάντα επί σταυρού ανυψώθη και θρηνή πάσα η κτήσης, τούτον βλέπουσα κρεμάμενον γυμνών επί του ξύλου. Ο ήλιος τας ακτίνας απέκρυψε και το φέγγος οι αστέρες απεβάλλοντο, η γη δε συμπολότο φόβος συνεκλονίτο, η θάλασσα έφυγε και επέτρε διερήγνητο. Μνημεία δε πολλά είναι όχθησαν και σώματα, ηγέρθησαν Αγίων ανδρών. Άδης κάτω στενάζει και οι Ιουδαίοι σκέπτονται συκοφαντήσε Χριστού την Ανάσταση. Τα δε γίνε ακράζουσι, τούτο Σάββατον εστί το υπερευλογημένον, ενώ ο Χριστός αφυπνώσας αναστήσεται τριήμερος. Αναστήσετε τριήμερος. Τη 18η του αυτού μηνός μνήμη του Οσίου Πατρός Σιμών, Ιωάννου μαθητού του Αγίου Γρηγορίου του Δεκαπολίτου, Ιωάννης Κύρδισον ως Ιωάννης ου γαστρός εντός, αλλά της εδέ μένδον, 8 και 10 Ιωάννης νέκης όφη. Τη αυτή η μέρα μνήμη του Αγίου Μάρτυρος Σάββατου Στρατιλάτου, ύπελθε Σάββα αφθαρτών ιδέως είδωρ, όσαν πίνεις άφθαρτον ειδονής είδωρ. Τι αυτή η μέρα μνήμη του εναγής Πατρός ημών Κοσμά Επισκόπου Χαλκιδόνος, θράψας βέλη Ισά και μεταστάσου βίαι, έξω βελών υπήρξε Κοσμάσος λόγος. Τι αυτή η μέρα μνήμη της Οσίας Μητρός ημών Αθανασίας, Αθανασίας στην κορυφή προσφέρω, Στέφανον αθάνατον δια των λόγων. Τι αυτή η μέρα μνήμη του Αγίου Νεομάρτυρος Ιωάννου του Εξιωαννίνων, μαρτυρήσαντος εν έτη 1526, βληθείς καμίνου εν μέσω Ιωάννη, Χριστό προσίδες, ύμνων ευχαριστίας. Το Αγίο και Μεγάλο Σαββάτο, τη Θεόσωμον ταφήν και της εισάδου κάθοδον του Κυρίου και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού εορτάζομεν, διόν της φοράς το ημέτερον γένος ανακληθέν προς αιωνίαν ζωήν μεταβέβηκε. Μα την φυλάτη στο τάφον κουστοδία, ούγαρ καθέξι τύμβος αυτοζωίαν. Τι ανεκφράστο σου συγκαταβάσει, Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον ημάς. Αμήν. Άφραστον θαύμα ο εν καμήν ορισάμενος, τους οσίους παιδάς εκλογός, εν τάφο νεκρός, άπνους κατατίθεται, η σωτηρίαν ημών των μελλοντούντων, λυτρωτάν, ο Θεός ευλογητός ειν. Άφραστον θαύμα ο εν καμήν ορισάμενος, τους οσίους παιδάς εκλογός, εν τάφο νεκρός, άπνους κατατίθεται,
η σωτηρία ημών των μελωδούντων, λυτρωτά ο Θεός ευλογητός. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι, τέτρωτε άδεις εν την καρδία δεξάμενος, τον τροθέντα λόγχη την πλευράν, και στένη πυρήθιο δαπανόμενος, η σωτηρίαν ημών των μελωδούντων, λυτρωτά ο Θεός ευλογητός. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι, ολβίος τάφος εν εαυτό γαρδεξάμενος, ως υπνούντα των δημιουργών, ζωής θησαυρός θείος αναδέδεικτε, η σωτηρίαν ημών των μελωδούντων, λυτρωτά ο Θεός ευλογητός. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, νόμον θανόντων, την εν το τάφο κατάθεση, ή των όλων δέχεται ζωή, και τούτο πηγήν δείγνηση λέγερσεως, η σωτηρίαν ημών των μελωδούντων, λυτρωτά ο Θεός ευλογητός. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Μία υπήρχεν η εν το αδιαχωριστός, και εν τάφο και τι εδέμ, Θεότης Χριστού συν Πατρί και Πνεύματι, η σωτηρίαν ημών των μελωδούντων, λυτρωτά ο Θεός ευλογητός. Αφραστον θαύμα ο εν καμπίνο ρησάμενος, τους οσίους παιδάς εκλογός, εν τάφο νεκρός άπλους κατατίθεται, η σωτηρίαν ημών των μελωδούντων, λυτρωτά ο Θεός ευλογητός. Εξτήθη φρύντον ουρανέ, και σαλευθύντωσαν τα θεμέλια της γης. Ιδού γαρεν εγκρις λογίζεται ο εν υψής της εικόν, και τάφος μικρό ξενοδοχείται, ον παιδες ευλογείται, ιερείς ανυμνείται, λαός υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνας. Εξτήθη φρύντον ουρανέ, και σαλευθύτωσαν τα θεμέλια της γης. Ιδού γαρεν νεκρής λογίζεται ο εν υψής της εικόν, και τάφος μικρό ξενοδοχείται, ον παιδες ευλογείται, ιερείς ανυμνείται, λαός υπερυψούται εις πάντας τους αιώνας. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι, λέλητε άχραντος ναός, την πεπτοκίαν δε συνανίστης εις σκηνήν, Αδάμ γαρ το προτέρω βλογείται, ιερείς ανυμνείται, λαός υπερυζούνται εις πάντας τους αιώνας. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι, βέλητε άχραντος ναός, την πεπτοκίαν δε συνανίστης εις σκηνήν,
Αδάμ γαρτό πρωτέλο δευτέλος, ο εν υψής της εικόν, κατήλθε με χρυσάδου ταμείων, ον παιδες ευλογείτε, ιερείς ανυμνείτε, λαός υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνας. Ενούμεν ευλογούμεν Πατέρα Υιόν και Άγιον Πνεύματον Κύριον, πέπαυτε τόλμα μαθητών, αρρυπαθέως δε αριστεύει Ιωσήφ, νεκρόν γαρ και γύμνον θεόμενος των επιπάντων θεών, αιτείται και κυδεύει κραυγάζον, οι παιδες ευλογείτε, ιερείς ανυμνείτε, λαός υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνας. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο των θαυμάτων των κενών, ο αγαθότητος, ο αφράστου ανοχής, εκόγκαρ υπογήν σφραγίζεται, ο εν υψής της εικόν, και πλάνος Θεός συκοφαντείται, ον παιδες ευλογείται, ιερείς ανυμνείτε, λαός υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνας. Ενούμεν ευλογούμεν και προσκυνούμεν τον Κύριον, εξτήθη φρύτων ουρανέ και σαλευθύτωσαν τα θεμέλια της γης. Ιδούγαν εν εγκρής λογίζεται, ο εν υψής της εικόν, και τάφος μικρό ξενοδοχείται, ον παιδες ευλογείτε, ιερείς ανυμνείτε, λαός υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνας. Την Θεοτόκον και μητέρα του φωτός, εν ύμνης τιμώντες μεγαλύνομεν. Μη εκποδήλουν καθόρωσα εν τάφον, όδεν βαστιάνες χώρας συνέλαβες Υιόν. Αναστήσομεν και δοξαστήσομεν και υψώσω εν δόξη αφάστος ως Θεός, τους εν πίστη και πόθον σε μεγαλύνοντας. Μη εποδηλούμητε καθόρωσα εν τάφο, ον εν γαστριάν ευσπόρας συνέλαβες Υιόν. Αναστήσομεν και δοξαστήσομεν και υψώσω εν δόξη απαύστος ως Θεός, τους εν πίστη και πόθο σε μεγαλύνοντας. Δόξα Συ ο Θεός ημών, δόξα Συ, επί το ξένο σου τόκο, τα σωδίνας μηγούσα, υπερφύωσε μακαρίστην αναρχαίε, νύνδεσε Θεέ μου απ' τον ορός ανέκρον, χείρον Θεά της λύπης παρά το μετήλος, αλλά να στήθεις όπως μεγαλυνθήσομεν. Δόξα Συ ο Θεός
ημών δόξα σοι, επί το ξένο σου τόκο, τα σωδίνας φυγούσας, υπερθείος εμακαριστήν αναρχαίε, ίνδε σε Θεέ μου, απνούν ορός ανεκρών, τη ρομφαία της λύπης σπαράτω με δίνος, αλλά να στηθεί όπως μεγαλυνθήσομαι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, σοι με καλύπτει εγκόντα, αλλά φρύδου συνάδου, υπηλωρήν φιεσμένων βλέποντες στολήν, ημαγμένην μήτερ της εκδικήσεως, τους εχθρούς εν σταυρόγαρ πατάξας ως Θεός, αναστήσομαι αυτής και μεγαλύνωσε. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Αγαλίαστο ηρτήσεις, εφρενέστοσαν πάντες οι γηγενείς, ο γαρεύθρος εσκυλεύτε άδεις, μετά μύρων γυναίκες προσυπαντάτωσαν, τον Άδαμ συν τη Εύα λυτρούμε παγγενή. Και την τρίτη ημέρα εξαναστήσομαι. Μη εποδύρου μου μήτερ, καθόρωσα εν τάφο, ον εμγαστριάν ευσπόρας συνέλαβες Υιόν, αναστήσομεγαν και δοξαστήσομεν και υψώσω εν δόξη απάστος ως Θεός, τους εν πίστη και πόθο σε μεγαλύνοντας. Η ζωή εν τάφο κατετέθης Χριστέ, και αγγέλων στρατιεύες εξεφλήτοντος, συγκατάβασιν δοξάζουσε τύψη. Η ζωή πως πνίσκεις, πως και τάφο οίκης, του θανάτου το βασίλειον λύστε, και του άδου τους νεκρούς εξανίστας. Μεγαλύνομεν σε Ιησού Βασίλευ, και τιμώμεν την τάφην και τα πάθη σου, διον έσωσας ημάς εκ της χωράς. Μετραγής ωστήσας εξ μικροκατοίκης, Ιησού παμβασιλεύ τάφος ημερών, εκ μνημάτων τους θανόντας ανιστών. Ο Δεσπότης πάντων καθοράται νεκρός, και βρήματι κενό κατατίθενται, ο κενός σας τα μνημεία των νεκρών. Μετά των κακούργων, ως κακούργος Χριστέ, ελογίστης
μας, κακουργίας του αρχαίου πτερνιστού. Ωραίος χαλί παραπάντας βροντούς, ως ανίδεος νεκρός καταφαίνεται, ότι φύσιν ώρα ίσας το παντός. Ο θαυμάτων ξένων, ο πραγμάτων κενών, ο πνοής μη χορηγός απνούς φέρεται, κυδευόμενος χερσί του Ιωσήφ. Και τα φοέδης και των κόλπων Χριστέ, των πατρών ουδαμός απεφύτησας, τούτο ξένον και παράδοξον ομού. Νοερών συντρέχει στρατιών η πληθύς, Ιωσήφ και Νικοδήμος συστήλεσεν, τον αγχώρητον εν μνήμα της μικρόν. Νεκρωθείς βουλήσει και τεθείς υπογήν, ζώβλητα Ιησού μου εζώσας, νεκρωθέντα παραβάσει με πικρά. Εν κενό μνημείο κατετέθης Χριστέ, και την φύση των βρωτών ανεκαίνησας, αναστάστε ο πρεπός εκ των νεκρών. Επί γης κατήλθες να σώσεις Αδάμ, και γη ευρικός που τον δέσποτα, μέχρι σάδου κατελήλη θα ζητών. Ως βρωτός μεθνίσκης εκουσίως σωτήρ, ως Θεός δεν τους θνητούς εξανέστησας, εκ μνήματον και βυθού αμαρτύρων. Δακρυρός θρηνούς επισέει αγνήν, μητρικός ο Ιησού επιρρενούσαν, ανεβώ αποσκηδεύσος εϊέμ. Νεκροθέντα πάλε τον Αδάμ θονέρος, επανάγεις προς ζωή την νεκρόση σου, νέος ότερεν σαρκή φανής Αδάμ. Νοέρες ετάξεις υπλωμένων νεκρών, καθόλος εδήμας εξεπλήττοντο, καλυπτωμένετες πέριξης σωτήρ. Την πλευράν εν υγιής, ο πλευράν ηλίφος, του Αδάμ εξιστήν Εύαν διέπλασας, και εξευλήσας κρουνούς καθαρτικούς. Απλωθείς εν ξύλος συναβάγου βροντούς, την πλευράν σου δεν υγιείς την ζωή ρητών, πάσιν αφέσιν πηγάζεις Ιησού. Υπογείν βουλήσει κατελθόνος νητός, επανάγεις από γης
προς ουρανία, τους εγγύθεν πεμπτοκότασή σου. Προσκυνώ το πάθος, ανυμνώ την ταφήν, μεγαλύνω σου το κράτος, φιλάνθρωπε, διον λέλη με παθών φθοροποιών. Εκουσίως ότερ κατελθόν υπογεί, νεκροθέντας τους βρωτούς ανεζώσας και αντίγαγες εν δόξη πατρική. Ο Κύριος σου πλάσας τον Αδάμ εκ της γης, δι' αυτόν τη φύση γέγονας άνθρωπος και σταύρωσε βουλήματι το σώμα. Ημι φως του κόσμου, ημι φως το αίμον, Ιησού μου ποθήνωτα κράζεν, η Παρθένος τρινοδούς αγοερός. Ο Θεέ και λόγε, ο χαράι εμήν, πως εν έγκο σου ταφήν την τρίμερον, νης παράτω με τας πλάχνα μητρικός. Εις βυθός είδωρ και δάκρυο πήγας, η Θεόν ύμφος Παρθένον εκραυγάζεν, ή να κλάψω τον γλυκύν μου Ιησού. Ποτέ είδος ότερ σε το άχρονον φως, την χαράν και ειδονή της καρδίας μου, η Παρθένος ανεβώ αγοερός. Θέλον όφθης λόγε εν το τάφον νεκρός, αλλάζεις και τους βρωτούς ως προήρικας, αναστάσεις σου σωτήρ μου εγερής. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ανυμνούμεν λόγε σε τον πάντων Θεόν, συμπατρί και το Αγίο σου Πνεύματι, και δοξάζομαι την Θεία σου ταφήν. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Μακαρίζομαι σε Θεοτό και αγνή, και τιμώμεν την ταφήν την τρίμερον, του Υιού και Θεού ημών πιστών. Η ζωή εν τάφο κατετέθης, Χριστέ, και αγγέλων στρατιέ εξεπλήττοντο, συγκατάβαση δοξάζουσε έτη και έτη ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφυλάξον ημάς ο Θεός της η χάριτη Κύριε ελέησον. της Παναγίας Αχράντου
υπερευλογημένης εν δόξου δεσπότης ημών Θεοτόκου Αγία και Θεοτόκη αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε. Ότι ευλογητέ σου το όνομα και δόξαστε σου η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αξιόν εστι μεγαλύνην σε τον ζωδότη, τον εκτός σταυρών τας χείρας εκτείναντα και συντρίψαντα το κράτος του εχθρού. Αξιόν εστι μεγαλύνησε των πάντων κτίστην, εις γαρπαθή βασιλεκόμεν, την απαθία ληστέντες της δώρας. Έφρυξεν η γη και ο ήλιος σώτερ εκρύβην, σου του ανεσπέρου φέγγους Χριστέ, δύναντος εν τάφος σωματικός. Άνος εσωτήρ αχωρίστος στο Πατρί συνόντα, κάτω δε νεκρών διπλωμένων γη, καθορών αφριτινήν τα σεραφείμ. Ρίγνητε ναού κατά πέντασμα της εις σταυρώσει, κρύπτους υφωστήρες Χριστέ το φως, σου κρυβέντος του ηλίου υπογείλ. Γης ο καταρχάς μόνον εύματι πήξας των γύρων, άγνουσος βρωτός καθή παιδιγήν, φρίξον το θεάματι ουρανέ. Θρήνων ιερών δευτεάσομεν Χριστό θανόντι, ως εν μυροφόροι γυναίκες πριν, ειν ακούσομεν το χαίρεσιν αυτές. Μύρον αληθώς, σοι ακένοντον υπάρχεις λόγε, όθεν σοι και μοίρα προσέφερον, μυροφόρηση το ζώντιο εις νεκρό. Έπτυξεν Αδάμ Θεού βαίνοντος εν παραδείσο, χέρι δε προσάδειν φοιτήσαντος, πεπτωκός το πρώην και είναι γηγερμένος. Τάφο Ιωσήφ ευλαβώς εν το κενό συγκρύπτων, ύμνους εξοδίους θεοπρεπείς, μετα θρήνων αναμέλπιση σωτήρ. Χωματογλυκή και τα χείλη σου πως μισολόγε, πως νεκροπλεπώς δεν κυδεύσωσε, με τα φρίκησαν ευώα Ιωσήφ. Ήλιος φεδρών απαστράπτει με τα νύκτα λόγε, και σίδαν αστάς εξ αστράψιας,
μετά θάνατον φεδρός ως εκπαστού. Γης επλαστουργέ, υποκόλπους δεξαμένη τρόμο, συσχεθήσας ότερ τεινάσετε, αφυπνήσας ανεκρούς το τίναγμο. Μύρισε Χριστέ, ο Νικόδημος και ο ευσχήμων, νυν καινοπρεπώς περιστήλαντες, ανεβών φλήξον άπασα η γη. Σίωσον ζωής, χορηγός λόγε τους Ιουδαίους, εν σταυροταθή σου και νεκρώσας, αλλά ανέστησας και τούτον τους νεκρούς. Καλώς λόγε πριν ουδε είδος εν το Πάσχην έσχες, Αλεξαναστάς υπερέλαυσας, καλοποίησας τους βρωτούς θείες αυγές. Έδεις τη σαρκή, ο ανέσπερον εις γης φωσφόρος, και μη φέρω βλέπειν ο ήλιος, εσκοτής τη μέση βρίας εν ακμή. Ήλιος ομού και σελήνης σκοτιστέντες σώτερ, δούλους ευνοούντας εικόνιζον, η μελένας αμφιένυντες στολάς. Ύπνωσας μικρόν και ζώσας τους τεθνεώντας, και εξαναστάς εξανέστησας τους υπνούντας εξ αιώνος αγαθέ. Ως περπέλεκαν, τετρωμένος στην πλευρά σου λόγε, σου στάνοντας πέδασε ζώσας, επιστάξα ζωτικούς απ' τις κρουνούς. Ήλιον το πριν Ιησούς τους αλλοφύλους κόπτων, έστησεν αυτός δε απέκρυψας, καταβάλλοντον τους σκότους αρχηγών. Κόλπον πατρικών ανεκφύτητος μήνας ικτήρμων, και βρωτός γενέστε ευδόκησας, και εις άδειν καταβέβηκας Χριστέ. Ήρθης σταυρωθείς, ο εν είδαση την γην κρεμάσας, άπνους δεν αυτοί ούτως θάπτεται, ομοι φέρουσα εσύ εδωδινός. Έφρυξεν ειδών το αόρατος φως Χριστέ μου, μνήματι κρυπτωμένων άπλουντεμ, και σκότασεν ο ήλιος το φως. Εκλεπικρός υπανάμωμος μην τύρσον λόγε, ότε εν το τάφο εώραγε, σε τον αφράστον και άναρχον Θεόν. Νεκροσύν την συν, υπανάφθορος Χριστέ σου μύτην, βλέπουσα πυκνώση ευθέγγεντο, μη βραδύνεις η ζωή εν της νεκρής. Άδης οδυνός είναι τρόμαξεν, ότε σε είδεν, ήλιε της δόξης αθάνατε, και δίδου τους δεσμίους εν σπουδή. Ύμνη σου Χριστέ, νυν την σταύρωσιν και την ταφήντε,
θανάτου λυτρωθέντες η ταφή. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Ανάρχε Θεέ, συναΐδη ελόγε και πνεύμα, σκύπτρα των ανάκτων κρατέωσον, κατά πολεμίων ως αγαθός. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τέξασα ζωήν, παναμόμητε αγνή παρθένε, παύσον εκκλησίας τα σκάνδαλα, και βράβευσον ειρήνην ως αγαθή. Αξιόν εστι μεγαλύνην σε τον ζωδότη, τον εν το σταυρό τας χείρας εκτείναντα. Και συντρίψαντα το κράτος του εχθρού. Έτι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάριτη Κύριε ελέησον, της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Αγία Θεοτόκου και Θεοτόκη αϊπαρθένου σώσον Μαρίας, ημάς. με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών. Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε, Ότι Άγιος ή ο Θεός ημών, ο επιθρόνου δόξης των χερουβίμ επαναπαυόμενος, και συν την δόξαν αναπέμπομεν. Συν το ανάρχο σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και σωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. αμήν. Κάθελαν του ξύλου, όρημα Θεός, εν τάφο σε κυδεύει. Μυροφόρη ήλθον, μη
έσαν την πτέρναν κατά του ευεργέτου. Ους έθρεψε το μάνα, φερούσι το σωτήρι, χολύναμα και όξος. Ότι εις παραφροσύνης και της Χριστοκτονίας της των προφήτων Ως άφρον υπηρέτης προδέδοκεν ομίστης την άβυσσον σοφίας. Τον ρίστινοπολίσας εχμάρωτος κατέστη ο δολίος Ιούδας. Ιωσήφ κυδεύει συν τον Νικοδήμο νεκροπρεπώς τον κτίστην. Ήπτιον ονόσα υπαναγνώσε λόγε μητροπρεπώς εθρήνη. Ζωδόταν σώτερ,
εποτιστής και κολλήν ικτήρμαν την παλαιολίων γεύσιν. Η κρύο προσεπάγεις, ο πάλετον λαόν σου, στήλον εφέλης σκέπων. Εμυροφορήσωτερ το τάφο προσελθούσε, προσεφερώσει μοίρα. Ανάστηθη ικτήρμον ημάς εκ των βαράνθρων εξανιστών του άδου. Ανασταζόταν εις έτεκουσα μήτηρ δακρυρούσα λέγει. Ουράνιε δυνάμεις εξέστησαν το φόβο, νεκρός εκαθορώσε. Τις πόθονται και φόβο τα πάθη σου τιμώσει δι' του πτεσμάτων λύση. Φρύτους ινόες την ξένην και φρικτήν σου, τα φύν του πάντων κτίστου. Έραναν των τάφων, εμυροφόροι μοίρα, λίαν πρωί ελθούσε. Έλαναν των τάφων εμυροφόροι μοίρα, λίαν πρωίν ελθούσε. Έραναν των τάφων εμυροφόροι μοίρα, λίαν πρωίν ελθούσε. Ειρήνην εκκλησία, λαός σου σωτηρία, δωρήσεν σοι εγέρσι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο Τριάς Θεέ μου, Πατήριος και Πνεύμα, ελέησον τον κόσμο. Και
νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ιδίν την του Υιού σου Ανάσταση παρθένε αξίωσον στους δούλους. Έτη και έτη εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφυλάξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε. Σιγαρή ο βασιλεύς της ειρήνης και σωτήρ των ψυχών ημών, και συ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλογητός η Κύριε, διδάξον με τα δικαιώματα σου των αγγέλων οδήμος κατεβλάγει ορών σε ενεκρής λογίστε έντα το θάνατο δεσοτήρτη εις ειν καθελώντα και σύνε αυτό τον Αδάμε γύραντα και εξάδου πάντας ελευθερώσαντα. Ευλογητός η Κύριε, διδάξον με τα δικαιώματα σου. Ητα μοίρα συμπαθώς της δάκρυσιν, ο μαθήτριε γυρνάτε
σωτήργαρ εξανέστη του μνήματος. Ευλογητός η Κύριε, διδάξον μετά δικαιώματα
Αμήν. Σοδότην τεκούσα αμαρτίας παρθένε τον Αδάμε λυτρώσα χαρμονήν δετι Εύα αντιλήπης παρέσχες ρεύσαντα ζωής ήθιδε προς ταυθήλε ο εξού σαρκωθείς Θεός και άνθρωπος. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χαριτή. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και υπαρθέν Μαρίας, Σώσον ημών. με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθούμεθα. Συ, Κύριε. Ότι σε ενούσι πάσε δυνάμεις των ουρανών και στην δόξαν αναπέμπουσι, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος Κύριος ο Θεός ημών. Άγιος Κύριος ο Θεός ημών. Άγιος Κύριος ο Θεός ημών. Πάσα πνοή ενεσάτων των Κύριων, ενείτε των Κύριων εκ των ουρανών, ενείτε αυτόν εν τη
ενείτε αυτόν πάντες οι άγγελοι αυτού, ενείτε αυτόν πάσε δυνάμεις αυτού, συμπλέπει ύμνος το Θεό. Ενείτε αυτόν επί τες δυναστείες αυτού, ενείτε αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού, σήμερον συνέχει τάφος, τον συνέχοντα παλάμη την κτήσιν, καλύπτει λίθος, τον καλύψαντα αρενήτως ουρανός, ύπνη ζωή και οδείς τρέμει, και Αδάμ των δεσμών απολύεται, δόξα της οικονομία της τελέσας πάντα σαββατισμόν αιώνιον, εδωρήσω ημίν την Παναγίαν εκ νεκρών εξανάσταση. Ενείτε αυτόν ενηχός άλπιγγος, ενείτε αυτόν εμψαλτήριο και κιθάρα, την τονωμένον θέαμα της υπαρούσα κατάβασης, ο βασιλεύς των αιώνων την διαπάθους τελέσας οικονομίαν αφοσαβατήσει, και νυνήμην παρέχον σαββατισμόν, αυτό βοήσομεν. Ανάστα ο Θεός κρίνον ήργην ότι εσύ βασιλεύεις εις τους αιώνας, αμέτρητον έχων το μέγα έλεος. Ενείτε αυτόν εν την πάνω και χορό, ενείτε αυτόν εν χορδές και οργάνων, δευτείδομεν την ζωήν ημών εν τάφο κειμένην, είναι τους εν τάφης κειμένους ζωοποίηση,
δεύτες ημέρων των εξιούδα υπνούντα θεόμενοι, προφητικός αυτό εκβοήσομεν, αναπεσόν και κοιμήσε ως λέον. Τις εγερίσε βασιλεύ, αλλά να στηθείς αυτεξουσίως, οδούς εαυτόν υπέρ ημών εκουσίως, Κύριε, όξασι. Ενείτε αυτόν εγκυμβάλεις ευήχης, ενείτε αυτόν εγκυμβάλεις αναλλαγμού, άσα πνοή ενεσάτων των Κύριων, ητήσατο Ιωσήφ το σώμα του ημίσου και απέθετο εν το κενό αυτού μνημείο. Εβίγαρ αυτόν εκ τάφου ως εκ παστάδος προέλθον, ως συντρίψας κράτος θανάτου και ανοίξας πύλας παραδείσου ανθρώπης δόξασι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, την σήμερον μυστικός ο Μέγας Μωυσής προδίεν τύπου το λέγον και ευλόγησεν ο Θεός την ημέραν την εβδόμην, τούτο γάρεστην το ευλογημένον Σαββατόν. Αυτήν εστιν ημάν ενήν κατέπαυσεν από πάντων των έργων αυτού ο μονογεννήσιος του Θεού, δια της κατά των θάνατων οικονομίας της αρκής
δέλθον διά της Αναστάσεως εδωρήσατο ημίν ζωήν την αιώνιον ως μόνος αγαθός και φιλάνθρωπος. Και νικαιάει και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπερευλογημένη υπάρχεις Θεότο και Παρθένε υμνούμεν σε δια χάρτου εξού σαρκοθέντος ο αδυσυγμαλώτιστε ο αδάμαννα και έκλειτε η κατάραν ενέκρωτε η Εύα ηλευθέρονται ο θάνατος δε θανάτονται και εμείς εζωοποιήθημεν διό ανυμνούντες φοβόμεν ευλογήτως Χριστός ο Θεός ημών ο ούτως ευδοκίσας δόξα σοι. Δόξα σοι το δείξαντι το δόξα ελλειψής της Θεό και πήγης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σοι, δια την μεγάλη σου δόξα. Κύριε βασιλεύ, εν ουράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε ιερμονογενές, Ιησού Χριστέ και Άγιον Πνεύμα. Κύριε ο Θεός, ο άμνος του Θεού, ο Υιός του Πάθρος, αέραν την αμαρτία του κόσμου. Ελέησον ημάς ο αέραν τας αμαρτίας του κόσμου. Πρόσεξε την δέησιν ημών, ο καθήμενος εκ δεξιών του Πατρός και ελέησον ημάς. Ότι σήμανος Άγιος, σήμανος Κύριος, Ιησούς Χριστός εις δόξα Θεού Πατρός. Αμήν. Καθεκάς την ημέραν ευλογήσωσεν και ελέσω το όνομά σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Καταξίωσον Κύριε τη βέλα ταύτη, αναμαρτύρους φυλαχθήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των πατέρων ημών και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο Κύριε το έλεος σου εφήμας, καθά περιλπίσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου. Κύριε καταφυγή εγεννήθη
ημίνεν γενναία και γενναία, εγώ είπα Κύριε ελέησον με, ίασε την ψυχή μου αντιμαρτώνση. Κύριε προσεκατέφυγον διδαξόν με, του πειν το θέλημά σου ότι εσύ ο Θεός μου. Ότι παρασύ πηγή ζωής, εν το φωτί σου οψόμεθα φως. Παρατείνον το έλεος σου της γινός που είσαι, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνευματί. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός. Άγιος ισχυρός. Κύριε
εξερίζομαι βλέπειν του θανάτου των ξένων. Δάσμοι τούτων των ξένων ως της είδε ξενίζει τους φτωχούς και τους ξένους ως νυφούτων των ξένων. Ον Εβραίοι απεξένωσαν κόσμο, δώσμοι τούτων των ξένων ή να κρύψω εν τάφο όσος ξένος ουκ έχει την κεφαλήν που κλείνει. Δώσμοι τούτων των ξένων ονειμήτην όλωσα νεκροθέντα και Θεέ μου οικέντας βλάγνα τίτλος κόμεν και καρδίαν σπαρατώμε νεκρόν σε καθόρωσα. Αλλά τύσι Αναστάση θαρούσα μεγαλύνω και τούτη στήλην της λόγης δισοπόντων πιλάτων ο ευσχήμων λαμβάνει ους σωτήρος το σώμα και φόβο εν συμφωνεί
Θεόν, η ζωή αθάνατος, τότε τον άδειν ενέκρωσας, τη αστραπή της θεότητος, ότε δε και τους τεθνεώτας εκ των καταχθονίων ανέστησας, πάσε δυνάμεις των επουρανίων εκράγαζον, σώδοτα Χριστέ ο Θεός ημών, δόξα Συ. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, τες μυροφόρης, γυναίξη παρά το μνήμα επιστάς, ο άγγελος τα μοίρα της θνήτης υπάρχει αρμόδια, Χριστός δε διαφθοράς εδείχθη αλότριος. Νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ο ευσήμωνιος από του ξύλου καθελών, το άχραντον σου σώμα, συνδώνει καθαρά ηλίσας και αρώμασιν, εν νήματι κενό κηδεύσας απέθετο. Όσοι έχουν τα πέρατα τάφος εις και θύνε, κατεδέξω Χριστέ, υνατής του άδου κατά πόσεως, λυτρώσει το ανθρώπινο και αθανατήσα ζώσης ημάς, ως Θεός αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. όσοι δέχοντα πέραντα τάφος εις και θύνε, κατεδέξω Χριστέ, υνατής του άδου κατά πόσεως, λυτρώσεις το ανθρώπινον και αθανατήσαν ζώσεις ημάς, ως Θεός αθάνατος. Προκείμενον ήχος τέταρτος, ψαλμός 43. Ανάστα Κύριε βοήθησον ημίν και λύτρωσε ημάς ένε και το όνοματό σου. Ο Θεός εν τη σωσύνη ημών οικούσαμεν και οι πατέρες ημών ανήγγυλαν ημίν. Προφητείας Ιεζεκήλ το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσωμε. Εγένετο επεμέ χειρ Κυρίου και εξήγαγέμεν πνεύματι Κύριος και έθηκέμεν μέσω του πεδίου και τούτο ειν μεστών οστέων ανθρωπίνων και περιήγαγέμε επ' αυτά κύκλωθεν κύκλο και ιδού πολλά σφόδρα επί προσώπου του πεδίου και ιδού ξηρά σφόδρα και είπε προς με «Ιε ανθρώπου, ή ζήσετε τα οστέα ταύτα» και είπα «Κύριε, Κύριε, εσύ επίστασε ταύτα» και είπε προς με «Προφήτευσον επί τα οστά ταύτα και ερείς αυτής, τα οστά τα ξηρά ακούσατε λόγων Κυρίου, τάδε λέγει Κύριος οστέης τούτης, ιδού εγώ φέρω εις ημάς πνεύμα ζωής και δώσω εις ημάς νεύρα και ανάξω εις ημάς σάρκας και εκτενώ εφ' ημάς και δέρμα και δώσω πνεύμα μου εις ημάς και ζήσεστε και γνώσεστε ότι εγώ είμαι Κύριος. Και προεφήτευσα καθώς ενετήλατό μη Κύριος και γένετο φωνή εν το εμέ προεφητεύσε και ιδού σεισμός και προσήγαγε τα οστά εκάτερον προς την αρμονίαν αυτού και είδον και ιδού επ' αυτά νεύρα και σάρκες εφίοντο και ανέβαινεν επ' αυτά δέρμα επάνω και πνεύμα ούκεινεν αυτής. Και είπε προς με, προφήτευσον επί το πνεύμα ιε ανθρώπου, προφήτευσον και είπε το πνεύματι, τάδε λέγει Κύριος, Κύριος, εκ των 4 πνευμάτων ελθέ και εμφύσισον εις τους νεκρούς τούτους και ζησάτωσαν
Και προεφύτευσα καθώ ενετήλα τόμοι, και εισήλθεν εις αυτούς το πνεύμα, και έζησαν και έστησαν επί το ποδών αυτών συναγωγή πολύ σφόδρα. Και λάλησε Κύριος προς με λέγον, «Ιε ανθρώπου, τα οστά τα αυτά πας οίκος Ισραήλ εστίν, αυτοί λέγουσι ξηρά γέγονε τα οστά ημών, απόλολεν η ελπίς ημών, διαπεφερνήκαμεν, δια τούτο προφήτευσον, και είπε προς αυτούς, τάδε λέγει Κύριος, Κύριος, ιδού εγώ ανοίγω τα πνήματα ημών και ανάξω ημάς εκ των μνημάτων ημών και εισάξω ημάς στη γη του Ισραήλ. Και γνώστοστε ότι εγώ είμαι Κύριος, εν το ανοίξε μη τους τάφους ημών, του αναγαγίνε με εκ το τάφων των λαών μου, και δώσω πνεύμα μου εις ημάς και ζήσεστε και θύσω με ημάς επί τη γη ημών, και γνώστεστε ότι εγώ Κύριος ελάλησα και ποιήσω λέγει Κύριος, Κύριος. Προκείμενον ήχος βαρύς ψαλμός ένατος. Ανάστηθη, Κύριε, ο Θεός μου, υψωθεί το ηχείρ σου, μη επιλάθη των πενήτων. Ανάστηθη, Κύριε, ο Θεός μου, υψωθεί το ηχείρ σου, μη επιλάθη των πενήτων σου εις τέλος. Εξομολογήσω με εσύ, Κύριε, εν όλη καρδία μου, διηγήσω με πάντα τα θαυμάσια σου. Ανάστηθη, Κύριε, ο Θεός μου, υψωθεί το ηχείρ σου, μη επιλάθη των πενήτων σου εις τέλος. Στους Κορινθίους πρώτης επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν, σοφία, πρόσχομεν. Αδελφοί, μικρά ζήμη όλων το φύρα μαζί μη, εκαθάρατεουν την παλαιάν ζήμην, ή να είτε νέον φύραμα, καθώς έστε άζημοι, και γάρ το Πάσχα ημών, υπερ ημών ετήθη Χριστός, ώστε ορτάζομεν μη εν ζήμη παλαιά, μηδέν ζήμη κακίας και πονηρίας, αλλά ένα ζήμης ειλικρινίας και αληθείας. Χριστός γάρ ημάς εξηγόρασεν εκ της κατάρας του νόμου, γενόμενος υπερ ημών κατάρα. Γέγραπτε γάρ, επικατάρατος πάσο κρεμάμενος επί ξύλου, είναι εις τα έθνη η ευλογία του Αβραάμ γέννηται εν Χριστώ Ιησού, είναι την επαγγελία του Πνεύματος λάβομαι. Δια της πίστεως. Ειρήνηση. Αναστεί το Θεός και διασκορπιστήτωσαν οι εχθροί αυτού και φυγέτωσαν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτό. Αλληλούια, αλληλούια.
ως εκλείπει καπνός εκλειπέντωσαν, ως τύκεται Κύριος από προσώπου πυρός. Αλληλούια, αλληλούια. Και οι δίκαιοι εφρανθήτωσαν, αγαλιάστωσαν ενώπιον του Θεού, τερθήτωσαν εν εφροσύνη. Αλληλούια, Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. και το πνεύμα της σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Δόξα Πρόσχομεν. σοι, Κύριε, δόξα σοι. Τι επαύριον ήτης εστί μετά την Παρασκευήν, συνήχθησαν οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι προς Πιλάτων λέγοντες, Κύριε, μνήστημεν ότι εκείνος ο πλάνος είπεν ετιζών, μετά 3 μέρας εγείρομεν, και έλευσον ούν ασφαλιστήνε των τάφων, έως της 3ης ημέρας, μήποτε ελθόντες οι μαθηταί αυτού νυκτός, κλέψωσιν αυτόν, και είπωσι το λαό, ηγέρθη από των νεκρών, και έστε η εσχάτη πλάνη, χείρον της πρώτης. Έφη αυτής ο Πιλάτος, έχετε κουστοδίαν, υπάγετε ασφαλίσαστε ως είδατε. Οι δε πορευθέντες εισφαλίσαντο των τάφων, σφραγίσαντε στο λίθο. Μετά της κουστοδία, Δόξα σοι, Κύριε με. Δόξα σοι, ελέησον ημάς ο Θεός χασιμαίων, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. ετιδεόμεθα υπέρ των αδελφών ημών, των ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μονάχων, και πάσης εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη ταύτη, των ενωριτών επιτρόπων συνδρομητών, αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτη. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ των μακαρίων και αηδήμων κτητόρων του Αγίου Ναού τούτου και υπέρ πάντων των προαναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδευσε βοσκημένων και απανταχού ορθοδόξων, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. ετιδεόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίο και πανσέπτον Ναό τούτο, κοπιόντων ψαλόντων και υπέρ του περιέστοντος λαού,
το απεκδεχομένου το παράσου μέγα και πλούσιον ελεόν, Κύριε ελέησον, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και σε την δόξα να αναπέμπομεν, Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. αμήν. Πληρώσουμε την εωθήνην δέησιν ημών το Κυρίον, Κύριε ελέησον, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητην, Κύριε ελέησον, την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον, παρά του Κυρίου ετισόμεθα, Παράσχου Κύριε, άγγελων ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. παράσχου Κύριε, Τα καλά και συμφέροντα τις ψυχές ημών και ειρήνη το κόσμο, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. παράσχου Κύριε, Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανία εκτελέσα, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. παράσχου Κύριε, Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυναν επέσχυντα ειρηνικά, και καλήν απολογίαν την επί του φοερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. παράσχου Κύριε, Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποινής ημών Θεοτόκου και υπαρθένου Αγία Θεοτό Μαρίας, και σώσον ημάς, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα, Συ Κύριε, ότι Θεός ελέους εκτιρμών και φιλανθρωπίας υπάρχεις, και σε την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. αμήν. Ειρήνη πάση, και το πνεύμα σου. τα σκεφαλάς ημών, Κυρίω κλείνομαι. Συ, Κύριε, Κύριε Άγιον υψηλής κατοικών και ταπεινά εφορών και το παντεφόρου σώμα την επιβλέπων επί πάσαν δικτύσιν. Σύ εκλίναμε τον αυχένα της ψυχής και του σώματος και δεόμεθά σου Άγιε Αγίων. Έκτινον τη χείρα στον αόρατον εξ Αγίου κατοικητηρίους και ευλόγησον πάντα ημάς. Και ή τιμάρτωμεν εκουσίως ή ακουσίως, αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, δωρούμενος ημίν τα εγκόσμια και υπερκόσμια αγαθά σου. Σών γαρεστή το ελέην και σώζειν ημάς ο Θεός ημών, και σε την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. αμήν. Σοφία, Λόγισον. όν ευλογητός Χριστός ο Θεός ημών, πάντερ ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Στερεώσει Κύριος ο Θεός των Αγίων και αμόμη των πίστων αρσεβών και ορθοδόξων χριστιανών συν τη Αγία Εκκλησία ταύτης αιώνας αιώνων. Αμήν. Υπεραγία Θεοτό και σώσου ημάς. Την τιμιωτέρων των χεροβήμ και δοξιτέρων ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος των λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, η ελπίς ημών, δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα, την κοινήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πατρά Άγιε ευλόγησον. Ο διημάς ανθρώπους και δια την μετέραν σωτηρίαν, τα φρικτά πάθη και των σωπιών σταυρών, και την εκούσιον ταφήν σαρκή καταδεξάμενος Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπιού Σταυρού, προστασίες του Δημίων Επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου και ενδόξου προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Εναγίης Πατρός ημών Νικολάου, Αρχιεπισκόπου Μύρων της Νικίας Θαυματουργού, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου Τροπεοφόρου, του Αγίου Ενδόξου Ιωμάρτυρος Αναστασίου του Πέρσου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων των Αγίων. Ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κυρίσου Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν. Χρόνια πολλά και καλή Ανάσταση.